Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, καλησπέρα σας, φίλες και φίλοι του αθλητισμού. Γεια σας από το κέντρο της Αθήνας. Το Ζάπι αυτή τη φορά. Ένα κτίριο που δώρισε ο Ευάγγελος Ζάπας πριν από πολλά χρόνια στη χώρα μας για να τελεστούν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Μέγας λάτρης του Ολυμπισμού και μέγας χορηγός στον παγκόσμιο αθλητισμό. Εδώ φιλοξενήθηκε η Ξηφασκία και άλλα αθλήματα κατά τη διάρκεια της αναβίωσης των Ολυμπιακών Αγώνων το 1896 και εδώ στο όμορφο Ζάπιο βρίσκονται από 9 χώρες 16 κορυφαίοι επικουρτιστές για να πάρουν μέρος σε έναν διεθνή αγώνα, το Pole Vault Street. Pole Vault είναι το άλμα επικοντό στο δρόμο, όπως γίνεται σε πολλές χώρες στον κόσμο, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη Γερμανία, στη Γαλλία, στη Ρωσία, στη Μεγάλη Βρετανία, στην Ιαπωνία και παντού. Εδώ έχουμε και από την Κίνα αθλητές, έχουμε από την Πολωνία. Είναι οι 4 πρώτοι του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Κλειστού Στίβου που έγινε το Μάρτιο στην Γλασκόβη και σας μετέδωσε η ΕΡΤ. Του Χουάν γυμνάζεται με τον Πετρόφ. Να ο Καραλής. Ένας αθλητής με πολλές διακρίσεις μέχρι τα 20 του και ετοιμάζεται ένας αθλητής που σου επιτρέπει να ονειρεύεσαι πράγματα που δεν μπορείς να πεις με το στόμα. Εντάξει, ο Εμμανουήλ έχει τις δυνατότητες, τις προδιαγραφές. Αλλά θέλει και μια ιδιαιτερότητα ο υψηλός αθλητισμός. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Είναι ευχάριστο όμως ότι είναι σε πολύ μικρή, σε πολύ νεαρή ηλικία και δείχνει να έχει και το πάθος αλλά και την πειθαρχία που χρειάζεται. Και μακάρι να συνεχίσει έτσι. Μπορούμε να περιμένουμε πολλά από αυτόν. 5.35 λοιπόν το ξεκίνημα του Μανώλη του Καραλή. Ο Μανώλης Καραλής τα πήγε πολύ καλά πριν από λίγες μέρες με 5.51 στη Σλοβακία. Έχει φετινός ρεκόρ σεζόν, δηλαδή 5.51. Τέταρτος στη Γλασκόβη, τέταρτος στο Μπέρμιγχαμ. Για να δούμε λοιπόν τον αέρα. Ακόμα δεν του έχει δοθεί η εντολή από τους κριτές να ξεκινήσει. Ο Πύχης τοποθετήθηκε. Θυμίζουμε ότι ο Πύχης, οι στυλοβάτες μάλλον, μπορούν να μετακινηθούν ως 80 εκατοστά. Το ξεκίνημα είναι από τη βαλβίδα και μπορούν να πάνε μέχρι 80 εκατοστά μέσα. Ο Πανόλης ο Καραλής έχει ζητήσει 70 εκατοστά μέσα. Και Μανώλης Καραλής. Πρώτη προσπάθεια, ακόμα 40 δευτερόλεπτα, 5.35. Το ξεκίνημά του στο Pole Vault Street 2019. Όχι, καλό το άλμα του, αλλά λεπτομέρειες όπως λέει και ο Γιάννης Πιτσογιάννοπουλος. Νάτος ο Μανώλης ο Καραλής, πατέρας του πρώην δεκαθλητής, η μητέρα του από την Ουγκάντα. Νάτος, Προπονητής του Ανδρέας ο Τσόνης, επειδή θα το πείτε εσείς, να το πω. Μανώλης ο Καραλής. Νάτος, γεννημένος το 1999, 20άρης. Ο άνεμος είναι, ο προπονητής του λέει να περιμένει. Τα δευτερόλεπτα είναι 30 που απομένουν μέχρι τον χρόνο που έχει στη διάθεσή του. Δεν είναι δυνατόν να ξεκινήσει, 25. Αρχίζει και δυσανασχετεί, συγκεντρώνεται, πάντα συγκεντρωμένος. Εδώ ο προπονητής του Ανδρέας Τσόνης του λέει να μην ξεκινήσει, δεν έχει κανένα νόημα. 10 δευτερόλεπτα ακόμα και τον καλεί να φύγει. Ο άνεμος είναι αντίθετος, πολύ αντίθετος, αλλά 2 δευτερόλεπτα τώρα αντίθετος, πάρα πολύ άνεμος. Το κάνει το άλμα Μανώλης ο Καραλής και είναι λογικό ο αέρας αυτός να τον κρατάει έξω και να ρίχνει τον Πύχη. Πέρασε από πάνω, αλλά δεν έφτανε αυτό, έπρεπε να φύγει μέσα και να περάσει τον Πύχη.
Δείτε εδώ, σηκώνεται ψηλά και μετά μένει απ' έξω και δείχνει το πύχη. Έχει άλλη μια προσπάθεια μάλλον ο Καραλής. Νάτος ο Καραλής, 5.35, δύο αποτυχημένες. Με την συνδρομή Πάει να βρει τον προπονητή του να κουβεντιάσουν. Ο αέρας είναι αντίθετος, έχει 45 δευτερόλεπτα στη διάθεσή του. Το άλμα ήταν πολύ καλό νωρίτερα. Θα λέγαμε ότι ο αέρας τώρα τον ευνοεί αν φύγει αμέσως. Καθυστέρησε ...22 δευτερόλεπτα, κόντρα άνεμος, 15 δευτερόλεπτα. Στα 15 δευτερόλεπτα σηκώνεται η κίτρινη σημαία από τον κριτή. Εάν φύγει και ένα δευτερόλεπτο πριν από το τέλος, είναι έγκυρος. Το κάνει το άλμα ψηλά και το περνάει. Εντάξει, είναι μεγάλος αθλητής, αλλά πρέπει να υπάρχουν και οι προποθέσεις κατάλληλες για να κάνεις, να παρουσιάσεις τον καλό σου εαυτό. Αλλά ο χρόνος παίρνει, οπότε ο Μανουλά αποφάσισε ότι έπρεπε να κάνει τον αγώνα. Πόσες φορές, κύριε Τσόνι, ο αέρας μας έκανε τη χάρη να κοπάσει έστω και για Είδαμε ωραία λίγο. άλματα. Είδαμε πάρα πολύ ωραία άλματα. Έχετε τους καλύτερους επικοντιστές εδώ. Θα λέγαμε ότι λείπουν από την Ήπειρο της Αμερικής οι αθλητές, οι οποίοι θα έχουν το δικό τους αγώνα. Έχουν σαν τον Οδυσσέα που πρέπει να φτάσει στην Ιθάκη με αυτό το ταξίδι. Και αυτός είχε πολύ αέρα τότε, νομίζω, με βάση την μυθολογία, αλλά για να δούμε. Μανώλης Καραλής, κυρίες και κύριοι, ένας 20χρονος αθλητής, ο πατέρας του από τον πύργο της Ηλίας, πρώην δεκαθλητής, η μητέρα του από την Ουγκάντα. Ουγκάντα που γνωρίζει μεγάλη πρόοδο αθλητική. Και ο Καραλής έφυγε 5.50, καλός ο άνεμος, για να δούμε αν θα είναι και καλό το άλμα, Καλό. το περνάει. Πολύ καλό το άλμα. Λέμε για τον Καραλή ότι είναι ένας αθληταράς κι αυτός, αλλά πρέπει να επιβεβαιώνεσαι συνέχεια. Και αυτό είναι ο αθλητισμός. Περνάει τα 5.50 και συνεχίζει, κοιτάει τα πατήματά του, κοιτάει λεπτομέρειες. Εξαιρετικό το άλμα και να θυμίσω ότι το φετινό ρεκόρ του Εμμανουήλ είναι 5.51, άρα είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Σε πολύ καλό δρόμο. Ψάχνει να βρει τον προπονητή του. Ο οποίος έχει φύγει, πηγαίνει Έχει πάει πίσω να τον τον βρει εκεί που συναντήσει. ξεκινάει. Το βλέπετε στην αναζήτηση. Εδώ στα ρεκόρ του και πάμε. Τζέικοψον από την Σουηδία. Με 12 Τζέικοψον, 5.50. Να δούμε το άλμα και θα σας πω γι' αυτό. 5.61. Ο Μανώλης ο Καραλής στην πρώτη προσπάθεια πέρασε το 5.50. Το μόνο του πρόβλημα είναι ο άνεμος. Να μην είναι ισχυρός αντίθετος άνεμος. Τώρα είναι καλές συνθήκες για να ξεκινήσει. Έφυγε ο Καραλής. Για να δούμε αν θα μπορέσει να το βγάλει το άλμα. Όχι, αφήνει το ποντάρι. Δεν το επιχείρησε καθόλου. Έχει άλλες δύο προσπάθειες. Έφτασε κοντά στο φετινό του ρεκόρ, 5.50, είχε 5.51 που έκανε προχθές στην Οστράβα. Κύριε Τσόνι, ένα από τα καλύτερα πράγματα που κάνουμε τα τελευταία χρόνια είναι οι προπονητικές συγκεντρώσεις. Όχι μόνο για λόγου, όπου δηλαδή συγκεντρώνουμε αθλητές ομοειδών αγωνισμάτων από όλη την Ελλάδα μαζί, όχι μόνο για λόγους προπονητικής, αλλά και για λόγους επαφής και συναναστροφής των παιδιών μεταξύ τους. Ο Πύχης τοποθετείται ξανά, θα ετοιμαστεί ο Μανώλης ο Καραλής. Και σειρά για την προσπάθεια έχει ο Εμμανουήλ Καραλής, που μόνος του διαπίστωσε ότι έχει κάποια τεχνικά λάθη την ώρα που πάει να τοποθετήσει στο ποντάρι, που αν τα διορθώσει θα υπερπηδήσει. Εδώ βλέπετε τον άνεμο που συνεχίζει να είναι ενοχλητικός.
Μανώλης Καραλής, δεύτερη προσπάθεια, 5.61 ο πύχης. Ύψος που έχει υπερβεί μόνο ο Πιότρ Λίσεκ, ο Πολωνός. Νάτος ο 20χρονος επικοντιστής. Τώρα έχει άνεμο, ευνοϊκό. Για να δούμε τον Καραλή, έφυγε. Ο αέρας δεν είναι τώρα ευνοϊκός. Το περνάει. Ο δεύτερος άλτης εδώ στο Ζάπιο που περνάει τα 5.61 μετά τον Λίσεκ. Ο Λίσεκ είναι μπροστά γιατί το πέρασε με την πρώτη. Ο Καραλής είναι δεύτερος, το έχει περάσει με την δεύτερη. Τζέικοψον από τη Σουηδία θα είναι ο επόμενος. Δείτε τον Καραλή τον Μανώλη, δείτε αυτό τον 20χρονο. Κάνει φετινό ρεκόρ, μετά από πολύ καιρό ξαναφτάνει στην κορφή. Έχει ρεκόρ 5.63. Έχει 5.63 ρεκόρ στον ανοιχτό στίβο, 5.80. Ας χειροκροτήσουμε κι εμείς από εδώ. Εγώ που καθόμουν κοντά στο στρώμα, αυτό που έχω δει μέχρι τώρα είναι ότι η Εμμανουήλ ήταν λίγο ασταθή στο τρέξιμό του και στο πάτημά του μέχρι τώρα. Αλλά από ό,τι φαίνεται δεν τον έχει επηρεάσει και πολύ. Όχι. Γυρνάει πολύ ο αέρας. Έχει αρκετό αέρα. Δυστυχώς. Κάποιες φορές βέβαια είναι καλός. Έχει λίγο μαλακώσει τώρα. Λοιπόν, δεν μ' ακούσεις εσύ τώρα? Ο Εμμανουήλ είναι πολύ διαφορετικοί οι αθλητές τεχνικά. Ο Κώστας με πολύ μεγαλύτερος, με πολύ περισσότερη εμπειρία και ο Εμμανουήλ είναι ένα παιδί που τώρα ξεκινάει την καριέρα του. Ο καθένας νομίζω μαζί με τον προπονητή του έχουν καταφέρει να... Μανώλης Καραλής, δεύτερη προσπάθεια. Κατερίνα, θα συνεχίσεις. Λοιπόν, εδώ τεχνικά βοήθησε λίγο τους Έλληνες φιλάθλους. Από εδώ από πίσω είναι λίγο δύσκολο. Ελεύθερο. Ο Εμμανουήλ έχει μια διαφορετική τεχνική. Λυγίζει το κοντάρι λίγο παραπάνω, το χρησιμοποιεί διαφορετικά από ότι ο Κώστας, διαφορετικά από ίσως πολλοί από τους αθλητές που βρίσκονται σήμερα εδώ. Ο Κώστας είναι διαφορετικός, χρησιμοποιεί το κοντάρι στο πιο ψηλό σημείο του. Ο Εμμανουήλ το λυγίζει πιο χαμηλά. Υπάρχουν διαφορετικές τεχνικές. Ο καθένας πρέπει να αξιοποιήσει τα ταλέντα του και με αυτόν τον τρόπο να επιδείξει. Υπάρχουν σωστές τεχνικές, αλλά υπάρχουν και τι έχει ο καθένας ταλέντο. Και αυτό νομίζω έχουν κάνει πολύ καλά μαζί με τους προπονητές τους και ο Εμμανουήλ και ο Κώστας και γι' αυτό βρίσκονται σε αυτό το επίπεδο που βρίσκονται. Ο Μανώλης ο Καραλής. 5.71 ο πύχης, Μανώλης Καραλής. Δεύτερη προσπάθεια και περνάει ο Μανώλης ο Καραλής. Το 5.71 κάνει ρεκόρ στον ανοιχτό στίβο. Είχε 5.61. Βλέπετε εδώ να κάνει ένα πολύ καλό άλμα στα 5.71, πανηγυρισμοί στο Ζάπιο από αυτό τον 20χρονο επικοντιστή. Περνάει τα 5.71 και είναι δεύτερος εδώ. Έχει πολύ δύσκολες συνθήκες. Δυστυχώς, οπότε... Εδώ οι δύο αθλητές που συνεχίζουν. Ο αέρας έχει μαλακώσει και γλυκάνει. Στην αρχή... Ο πύχης πάει στα 5.84. Ο κόσμος βοηθάει πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Ένα λεπτό τώρα. Ο πύχης είναι στα 5.84, θα κάνει για δεύτερη φορά ατομικό ρεκόρ αν υπερβεί στον ανοιχτό στίβο, αλλά και στον κλειστό. Έχει 5.80 στον κλειστό. Θα είναι απόλυτο ρεκόρ για αυτόν. Μανώλης Καραλής, 20 χρόνων ο Έλληνας πρωταθλητής, 5.84 ο πύχης, πρώτη προσπάθεια. Όχι, το πάλεψε. Θα τον δούμε αργότερα, όμως ακούσαμε σπουδαίες αθλήτριες, θα ακούσουμε όμως και τον εθνικό προπονητή που έχει ένα πολύ δύσκολο έργο φέτος. Πότε να κορυφώσουν την επίδοσή τους και μέχρι τώρα τα έχουμε καταφέρει πάρα πολύ καλά. Έχουμε κάποιες μικρές απώλειες λόγω τραυματισμών, ελπίζω να επανέλθουν όλοι και να είμαστε στην καλύτερη δυνατή κατάσταση στο Μπρούνο Ζάουλο σε πρώτη φάση και στο παγκόσμιο πρωτάθλημα.
Θα κριθείτε όμως να αντιμετωπίσετε με δυσκολία την επιλογή της ομάδας στο πρώτο τζάουλι. Βλέπω δύο επικοτήσεις κορυφαίους, δύο επικοτιστές. Αυτά είναι τα καλά. Αυτά είναι τα καλά προβλήματα. Τα πολύ καλά προβλήματα. Λοιπόν, Μανώλης Καραλής πάει για το μικρό ρεκόρ 5.84, ένας 20χρονος αθλητής. Έφυγε για δεύτερη φορά. 5.84 ο πύχης Μανώλης Καραλής. Δεν δείχνει ότι είναι έτοιμος σήμερα απόψε. Εντάξει, νομίζω ότι 5.84 είναι και ένα ρεκόρ το οποίο το κυνηγάει. Ο Μανουήλ εδώ και πολύ καιρό είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Δείχνει. Ελπίζω να τα καταφέρει σύντομα. Σύντομα να τα καταφέρει. Το αξίζει και άλλωστε η συνέχεια και η σεζόν είναι μεγάλη. Θα έχει πολλές προσπάθειες και πολύ καλύτερες καιρικές συνθήκες από ό,τι σημερινές θα καταφέρει. Κύριε Κουτσιόρα, είναι ένας αγώνας που ξεκίνησε εδώ στο Ζάπιο που μας θυμίζει άλλες εποχές. Εποχές που γέμιζε το Μανώλης Καραλής, μόλις 20 χρονών, πολλά υποσχόμενος για το μέλλον. Νάτος εδώ, από μήτερα Ουγγαντέζα, ο πατέρας της, ο παππούς του Μανώλη, ιερέας, εδώ στην Ελλάδα. Και το όνομα του Μανώλη του Καραλή και το ύψος του πύχη που είναι στα 5.84, έχει στη διάθεσή του 1 λεπτό και 20 δευτερόλεπτα. Είναι η τρίτη του προσπάθεια, έχει περάσει τα 5.71, είναι δεύτερος. Εάν περάσει τα 5.84 και δεν το κατορθώσει, ο Λίσεκ θα περάσει μπροστά. Μανώλης Καραλής, μόλις 20 χρονών, το μέλλον του. Μετά από μια λαμπρή δεκαετία με τον Κώστα το Φιλιππίδη που έχει ακόμα μπροστά του να συνεχίσει πολύ χρόνο. Εδώ βλέπει τον προπονητή του που του λέει να έρθει να ξεκινήσει, ο άνεμος επιτρέπει. Και έφυγε ο Καραλής. 5.84, πάει για το μικρό ρεκόρ. Είναι καλό το άλμα του, όμως θέλει πίστοση χρόνου. Χειροκροτήματα για τον Μανώλη τον Καραλή. Κάτι μας δείχνει ο Μανώλης τον Καραλής. Τα χειροκροτήματα από τον κόσμο και απομένει μια προσπάθεια για να ολοκληρωθεί αυτή η όμορφη βραδιά που παρακολουθήσατε από την ΕΡΤ και διοργάνωσε ο Σέγας, το Paul Ball Street, το επικοντό δρόμου, όπως έγινε εδώ στο Ζάπιο. Μια προσπάθεια από τον Πιότρ Λίσεκ. Λοιπόν, ο Μανώλης Καραλής δεν μπορεί να μιλήσει, λέει, έχει χάσει την ανάσα του. Προτιμεί να μας χαιρετήσει. Λίσεκ. Φύγαμε.